Ιούνιος του 2025 στο μάτι Αττικής, σχεδόν 7 χρόνια μετά τον Ιούλιο του 2018 που έλαβε χώρα η απίστευτη πυρκαγιά στο μάτι Αττικής με τους δεκάδες νεκρούς. Όλα φαίνονται τόσο φυσιολογικά πλέον, ένα μικρό κομμάτι, αυτή η περιοχή είχε καεί, τώρα φαίνεται καταπράσινη και πάνω το τμήμα του Νέου Βουτζά που και εκεί είχε πιάσει φωτιά. Η κατάσταση είναι δραματική. Αυτή την ώρα βρισκόμαστε πάνω στη Λεωφόρο Μαραθώνος. Είναι το σημείο που χωρίζει το Νέο Βουτζά. Βλέπετε την εικόνα, οι φλόγες πίσω καίνε το Νέο Βουτζά. Όλος ο Νέος Βουτζάς αυτή τη στιγμή καίγεται από άκρη σ' άκρη. Είμαστε στην πρώτη είσοδο, περάσαμε τη δεύτερη, την τρίτη, παντού φλόγες και μια εφιαλτική εικόνα. Όλα έχουν αλλάξει. Αν δεν γνωρίζεις τι έλαβε χώρα σε αυτή την περιοχή, τώρα σου φαίνονται όλα φυσιολογικά. Σηκώθηκε ο άνεμος, κοιτάξτε τώρα την εικόνα. Εδώ είναι Λεωφόρος Μαραθώνος και από κάτω είναι το μάτι και πιο κάτω η θάλασσα. Οι φλόγες έχουν περάσει εδώ και αρκετή ώρα το δρόμο και καίνε πεύκα, πιθανότατα και σπίτια στο μάτι και κατευθύνονται προς τη θάλασσα. Μια ανεξέλεκτη, δραματική, πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Πώς ξεπηδούν οι φλόγες μέσα στα σπίτια. Βλέπετε τα σπίτια, βλέπετε την εικόνα. Από πάνω φλόγες, από κάτω. Είναι μια πύρινη κόλαση ανεξέλεκτη. Και να δούμε πού θα πάει αυτό το πράγμα. Δεν φαίνεται ότι μπορεί να σταματήσει αυτή η φωτιά. Καίγεται ένα σπίτι ακριβώς μπροστά μας. Βλέπετε... Αυτό μου κάνει εντύπωση, δεν υπάρχει τα καμένα. Μετά από 7 χρόνια όλα, αν πεις είναι πολλά τα χρόνια. Δεν ξέρω ποιος είναι. Ήταν, τα είδα στο χάρτη. Είχαν καεί εδώ. Ακόμα και οι πιο σκληροί λύγησαν όταν άκουσαν τι έγινε στην Αργυράκτη. 26 άνθρωποι, ενήλικοι και παιδιά, βρέθηκαν νεκροί αγκαλιασμένοι σε ένα χωράφι. Εγκατέλειψαν όπως τα αυτοκίνητά τους και έτρεξαν προς τη θάλασσα. Όμως μέσα στον πανικό τους εγκλωβίστηκαν πάνω από ένα γκρεμό. Το κύριο εδώ πέρα που έχει το σπίτι, ότι έχει όχι δίωδο, είναι γκρεμός από κάτω. Έχει ένα πορτάκι που βγάζει στον γκρεμό. Και τους φωνάζω όλοι, ελάτε από εδώ, πάμε, φώναζε και ο άνθρωπος άνοιξε την καραζό πορτά του αυτή εδώ πέρα. Την άνοιξε για να μπει ο κόσμος να πάμε προς τα κάτω. Δεν έχει άλλο δίωδο για τη θάλασσα. Έτσι, δεν υπάρχουν παραλίες. Οι παραλίες είναι από γκρεμό κατεβαίνει στην παραλία. Εμείς οι κάτοικοι έχουμε φτιάξει σκαλοπάτια με τσιμέντο. Εμείς τα έχουμε φτιάξει γιατί βγαίνουν και λένε ότι έχουμε κλείσει τις παραλίες. Εμείς έχουμε φτιάξει στους γκρεμούς σκαλοπάτια για να πηγαίνει ο κόσμος να κάνει μπάνιο. Αν δεν ήταν αυτά, θα πέφταν όλοι στον γκρεμό. Αυτοί που βγήκαν στις παραλίες και σωθήκαν επειδή έχουμε φτιάξει εμείς σκαλοπάτια και βγήκαν. Οι δίωδοι για τη θάλασσα είχαν πεύκα όλοι και καιγόντουσαν όλοι, δεν μπορούσαν να περάσουν. Δεν ήταν ούτε στενά ούτε τίποτα. Καιγόντουσαν από τις φλόγες. Στη φυλακή οδηγούνται, κυρίες και κύριοι, για 5 χρόνια 3 πρώην ανώτατοι αξιωματικοί της πυροσβεστικής, αλλά και ο πρώην Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας Γιάννης Καπάκης για τη φωνική πυρκαγιά στο μάτι. Στο άκουσμα της απόφασης, συγγενείς ξέσπασαν σε κλάματα και χειροκροτήματα, κάνοντας λόγο για μια κάποια δικαίωση. Άλλοι 6 καταδικάστηκαν σε πολυετείς ποινές που μετατράπηκαν σε χρηματικές, ενώ σε κανέναν κατηγορούμενο δεν αναγνωρίστηκαν ελαφρυντικά. Αν γνωρίζεις όμως, σκέφτεσαι και λες, τι θα γίνει αν συμβεί ξανά, αν πιάσει φωτιά, που θα τρέξεις, θα είναι οι υπεύθυνοι
θα αντιδράσουν καλύτερα σε σχέση με το ότι είχε γίνει τότε. Οι σκέψεις πάντα σε αυτή την περιοχή θα σε οδηγούν σε πράγματα και συναισθήματα τα οποία δεν μπορείς να τα εξηγήσεις εύκολα.